Videoya e Αυτός εδώ είναι ο χάρτης, τον οποίον τον έλαβα και τον ανέδισα από το, από το Live View Map ή Καύκαστος Live View Map. Είναι μια, μια εξαιρετικό, ε, μια, ιστοσελίδα ε, ε, στην οποία μπορείτε να λάβετε εξαιρετικά Καλέ ακριβεί πληροφορίε αναφορικά με τα διάφορα μέτωπα επιχειρήσεων από την Ιφίλιο. Και στη Λιβύη, θα δείτε εδώ και τη Συρία, παρακολουθούσαμε από εδώ και τώρα και τι επιχειρήσει στον Κάφκασο. Οπου εδώ βλέπετε σήμερα με όταν ανακοινώθηκε η ανακοχή. Το ερώτημα είναι, τι σχέση έχει η αρμενική αυτή τραγωδία με τη νέα τουρκική στρατηγική, η οποία έχει να μα δώσει δείγματα γραφή σε τακτικό, σε επιχειρησιακό και σε στρατηγικό επίπεδο. Είχαμε πει από την περασμένη φορά και κακώ τα μέσα μαζικής ενημερώσεως της χώρας μας δεν ασχολήθηκαν όσο έπρεπε με αυτό το μείζον ζήτημα το οποίο δίνει στην Τουρκία, την νεοθωμανική Τουρκία, τη δυνατότητα όχι απλώς να περισφίξει σε επίπεδο σχεδόν ενώσεω των γεωστρατηγικών επιδιώξεών τους με το Αζερβαϊτζάν, το σιητικό τονίζω Αζερβαϊτζάν, αλλά να προλιάνει θα έλεγα και την κατάσταση όπως και την ατμόσφαιρα για οποιαδήποτε άλλη τυχοδιοκτική επιχείρηση την οποία ενδεχομένως να αναλάβουν να φέρουν σε πέραση οι Τούρκοι τις αμέσως επόμενες εβδομάδες. Γιατί όπως γνωρίζετε υπάρχει ένα κενό εξουσίας στην κορονίδα της δυτική Δημοκρατίας, δηλαδή στις Ηνωμένε Πολιτείε. Κοιτάξτε όμως πώς κινήθηκαν και ποιο είναι το νέο τους, θα λέγαμε, δόγμα, έτσι, το βήμα της συγκεκριμένη εκπομπής μπορούμε να αναφέρουμε σε μόνον ελάχιστα πράγματα. Τα περισσότερα θα πρέπει να τα βρούμε και να τα γράψουμε και όλες να προκειμένου να, αναλυθούν, να αναλυθούν. Τι είναι αυτό το οποίο είδαμε. Είδαμε καταρχήν την επικράτηση σε ένα κύριο σημείο που αφορούσε το διάδρομο το λεγόμενο του Λατσίν. Από το Σούσι προς το Λατσίν. Μόλις λοιπόν οι Αζέρι, έφτασαν υπό τον έλεγχό τους γιατί εκεί ήταν η κύρια προσπάθειά τους και κατόρθωσαν να εξουδετερώσουν τις αρμενικές άμυνες και αεράμινες χρησιμοποιώντα τα Μπαϊρακτάρ, στα οποία θα αναφερθούμε ξανά και ξανά σήμερα, αφού κατόρθωσαν και κατέστρεψαν προηγμένο εξοπλισμό σοβιετικής ρωσικής κατασκευής, όμοιο με αυτόν τον οποίο διαθέτουμε και εμείς στους νήσους μας και αναφέρομαι στα όσα τα ΑΚΕ, στα Τορμιένα και σε άλλα συστήματα, μέχρι και βαλιστικούς πυράβλους είχε η Αρμενία, αλλά βλέπετε δεν την βοήθησαν να μπορέσει να αναχαιτήσει αυτή την επίθεση σε ένα νέο επίπεδο, σε μια νέα διάσταση που συνδυάζει και τον κυβερνοπόλεμο και τις δικτυοκεντρικές επιχειρήσεις στο μέτωπο που μπορεί να τις εφαρμόσει και να ασκήσει η Τουρκία με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και τα δορυφορικά συστήματά της. Μην τα ξεχνάμε και αυτά. Από τη μια λοιπόν εφαρμόστηκαν πρόκειο δόγματα και διδάγματα που είχαν ληφθεί, μελετηθεί, αξιοποιηθεί στις επιχειρήσεις κατά του ΠΚΚ, στην κυρίως Τουρκία, στις επιχειρήσεις, τις τρεις επιχειρήσεις κατά τη Συριακή Συριακής Επικρατείας, τις επιχειρήσεις στη Λιβύη και φυσικά εδώ ήταν το απάγαυσμα όλων, η μαζική χρήση μη επανδρομένων αεροσκαφών κατά πολύ συγκεκριμένων και συγχρόνων αντιαραπορικών αμυνών και εν συνεχεία στόχων εδάφων, σταθερών ή κινητών. Σύμβουλοι, το δεύτερο τμήμα της Τριάδος, μη επανδρομένα επιθετικά αεροσκάφη, σύμβουλοι, δηλαδή αξιωματικοί εμπειρογνώμονες, οι οποίοι γνώριζαν αρίστο τον τρόπο με τον οποίο θα χειριστούν τα συστήματα αυτά, εκπαίδευαν ή επέβλεπαν ή οι ίδιοι επιχειρούσαν, που νομίζω πως το τρίτο κλείνουμε αν δούμε από τα αποτελέσματα, αυτών των προηγμένων συστημάτων και επίσης οι ορδές των βαζιβουζούκων, με συγχωρείτε, των μισθοφόρων, οι οποίοι κατόρθωσαν να ελαχιστοποιήσουν τις απώλειες των Τούρκων και ανταυτόν σε έναντι πινακίου φακού, γιατί ακόμα και 2.000 δολάρια να πάρει το μήνα για να πολεμήσει για τα χρώματα των Οθωμανών, ε, και να χάσει τη ζωή σου, ή να κορτηριαστεί, ή να μείνει τραυματιστεί, νομίζω ότι δεν αξίζει. Είναι ένα, έναντι λοιπόν πινακίου φακή όλοι αυτοί. Και με αυτόν τον τρόπο, μετά από τη Λιβύη, τώρα πλέον στην Αρμενία, προσέξατε, δημιουργείται ένα επικίνδυνο προηγούμενο που δεν έχουμε δικαίωμα να το αγνοήσουμε αυτές οι δυνάμεις είναι πάλι προς διάθεση. Και ξέρετε, αυτοί οι μισθοφόροι κάθονται καλά όταν πληρώνονται και έχουν έργο. Όταν δεν πληρώνονται γιατί δεν έχουν έργο να απασχοληθούν, τότε γίνονται επικίνδυνοι. Άρα θα πρέπει να δούμε ποιο θα είναι το επόμενο στάδιο, η επόμενη περιοχή στην οποία θα τους χρησιμοποιήσουν. Είμαστε υποψήφιοι και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Περισσότερο θα έλεγα στην Κύπρο με διαφορετικό τρόπο στην Ελλάδα. Μέσω της λαθρομεθανεστεύσεως, είναι ο δούριος ύπος του λαθροεπικισμού αυτός, δεν θα σταματήσω ποτέ να το λέω, τα εθνικά συμφέροντα είναι πάνω από τα ανθρώπινα δικαιώματα, διότι τα τελευταία εργαλειοποιούνται σε βάρος των πρώτων. Και εργαλειοποιούνται όχι από τις μικιόμονο, οι οποίε δρούν εποφελία κάποιε από αυτέ, όπω αποδεικνύονται και οι έρευνε από ξένε δυνάμει, διότι είναι ω πράκτορε των ξένων δυνάμεων, Τουρκία του λένε, συγκεκριμένα ονοματεπώνυμα έχουμε, έτσι, αλλά υπάρχουν και άλλε οδοί οι οποίε συνδέονται και συνάδουν και αν θέλετε επικαλύπτουν οι γεωστρατηγικέ επιδιώξει και αναφέρομαι στο φαινόμενο των τζιχαντιστών. Το οποίο η Ευρώπη το έχει βιώσει τα τελευταία χρόνια με πάρα, πάρα πολύ αίμα. Ω εδώ λοιπόν. Μίλησα προηγουμένω για τα ορλοφικά του Καυκάσου. Ναι, διότι η μεγάλη Ρωσία επέλεξε στο να κρατήσει την Αρμενία ακόμα πιο σφιχτά συνδεδεμένη μαζί της και ανταυτής, διότι έκανε λάθη η Αρμενία, προσπάθησε ουσιαστικώς να φύγει από την επιρροή της. Πρέπει να ξέρετε ότι αυτό με τους Σλάβους είναι ένα θέμα. Όσε χώρε προσεπάθησαν, παραδείγματο χάρη, να εγκαταλείψουν το Σοβιετικό ή το Ρωσικό άρμα, τελικώ κατεστράφησαν πλήρω Υπάρχει μια ομή απόδοση δικαιοσύνη, γεωστρατηγική δικαιοσύνη, συμφώνων των εθνικών συμφερόντων τη Μόσχας. Και καλώ κάνω. Η Αρμενία λοιπόν εδώ ετέθη στο κρεβάτι του προκρούστου και ουσιαστικά υπέστη εδαφικό ακροτηριασμό. Και λέω Αρμενία, διότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι η Αρμενία. Είναι ιστορικό τμήμα των Αρμενίων. Οι Αρμενοί κατοικούν εδώ στην περιοχή χιλιάδε χιλιάδων ετών οι Αζέροι, οι Αζερότουρκοι, ήρθαν χιλιάδε χρόνια μετά από εκείνου. Δηλαδή, βλέπουμε μια επανάληψη του 1922, των σφαγών του 1915 σε επίπεδο εδαφική απολία, με έναν τρόπο ο οποίος είναι προκλητικά όμοιο. Προκλητικό όμοιο. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, η Αρμενία είχε μια επιλογή. Γιατί λένε κάποιοι, μα γιατί υποχώρησαν οι Αρμένοι. Διότι λόγω του εδάφου που είναι σχεδόν ορεινό, Εάν μπορέσει κατά και ελέγξει δύο-τρία στρατηγικά περάσματα, τότε αυτοματικά, αυτομάτως η περιοχή παραδίνεται, είναι ρουαμάτ. Διότι από το Στεπανακέρτ, που είναι η πρωτεύουσα, μέχρι την Αρμενία, μέσω του διαδρόμου του Λατσίν, αυτό είναι ο άξονα ο οποίο μπορούσε οι Αρμένοι να χρησιμοποιήσουν για να. είναι ανάποδα. Γι' αυτό ψάχνω να βρω με το δάχτυλό μου χώρο. Α το κάνουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Εδώ, αυτό είναι περίπου ο διάδρομο του Λατσίν. Όταν λοιπόν ελέγχθησαν τα κύρια τμήματα, τα σημεία του, τότε αυτομάτω ήταν ματ. Όσοι έχετε παίξει σκάκι, μπορεί ο αντίπαλο να διατηρεί δυνάμει, αλλά αν εγκλωβίσει τον βασιλέα του και τον απειλήσουμε συνεχή ρουά ή σάχο, όπω λέγονται, τότε επιτυγχάνει νίκη. Ένα Ναπολεόντιο, θα έλεγα, χτύπημα, το οποίο όμω παρουσιάζει και μια πολύ ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια. Συγχαρητήρια στου μετεωρολόγου, οι οποίοι είχαν προβλέψει τόσο καλώ το ότι ο καιρό θα ήταν υπέρ των επιχειρήσεων για διάστημα αρκετών εβδομάδων. Μπορεί τώρα ξεκίνησε να χιονίζει. Λε και όλα υπήρχαν κάτω από, μια, από ένα χρονόμετρο, λειτουργούσαν, το οποίο έλεγε στι 9 Νοεμβρίου, που είναι και η εθνική ορτή του Αζερβαϊτζάν, να έχει ολοκληρωθεί ο πόλεμο. Είναι μια επιχείρηση στι Αρδένε, από την Ανάποδη όμω. Γιατί η επιχείρηση στι Αρδένε δεν κατέληξε σε νίκη. Εδώ όμω κατέληξε σε αποτέλεσμα τακτικέ νίκε δίνονται να παράσχουν στρατηγικά αποτελέσματα. Και εδώ έχουμε στρατηγικό αποτέλεσμα. Η Αρμενία ουσιαστικά δεν μπορούσε να επέμβει. Διότι αν επενέβαινε, τότε αυτομάτω θα είναι εδώ η ρωσική υποστήριξη. Διότι αν η Αρμενία με τα στρατεύματά τη στην απολεμική τη αεροπορία έχει αποφασίσει να χτυπήσει του Αζέρου ευθέω, τότε θα μπορούσαν οι Αζερβαϊτζανοί μαζί με του Τούρκου να προελάσουν και στο έδαφο τη Αρμενία και να συμβεί με ακόμα χειρότερε ενδείξει αυτό που σα είχα προδιαγράψει με το λεγόμενο διάδρομο μεταξύ Αζερβαϊτζάν-Τουρκία μέσω του Ναχητσαβέν. Κάτι το οποίο, όπω είπα και προηγουμένω, επετεύχθη χάρη τη συμφωνία. Όπου θα είναι ένα διάδρομο, ένα δρόμο δηλαδή εμπορικό, ο οποίο θα κατασκευαστεί και θα ενώνει και θα είναι μεταφορέα των πάντων. Και έχει τη σημασία του. Τελείωσε ο πόλεμο. Όχι. Αυτή η δευτέρα φάση ολοκληρώθηκε. Θεωρώ ότι το δράμα του Καυκάσου, η αρμενική τραγωδία, θα έχει και στα επόμενα χρόνια συνέχεια. Και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει οι Αρμένοι να κάτσουν και να σκεφτούν πάρα πολύ σοβαρά ότι ό,τι αφορεί το μέλλον και την επιβίωσή της, περνάει δυστυχώ διαμέσω των ευμάτων και των τραπεζών της Μόσχας. Γερό μάθημα του Πρόεδρου Πούτυνς πολιτικού του αντιπάλους. Γερό μάθημα με φήμα τον αδελφό χριστιανικό αρμενικό λαό.